And with that, the 2025 season comes to an end. Good night. Death Stranding. Πάλι έχω αργήσει φυσικά να κάνω το review, εννοείται. Πάω στο δεινόσαυρο. Πάω στο δεινόσαυρο. Παίζουμε Monster Hunter Wilds. Μιλάμε για το Clair Obscure Expedition 3. Αυτό είναι βασικό με το να ξέρεις τον άσο βασικό να σκοτώνεις μήνυμα με την γη. Ναι, το ξέρω, το θυμάμαι. Να σου πω κάτι. Εγώ πιστεύω ότι είναι η Λάρισα. Hollow Knight 6. Καλώς ορίσατε. Το πήραμε λιγάκι, αλλά και το ύπνο. Στην ουσία με αυτά τα βελάκια διαλέξεις από ποια πρέπει να επιτεθείς. Είναι σαν κανονικά σαν να κρατάς το σπαθί. Μάλιστα και το προϊόταν. Με τον κολόπαρδο. Δεν το πιστεύω. Είναι ακριβώς σαν και εμάς χθες στο γυμναστήριο μετά από 5 μήνες εποχής. Εντάξει, όχι με μήνες. Το παιχνίδι, να πούμε επίσης ότι τεχνικά το παιχνίδι δείχνει, πλέον είναι λογικό και πρέπει να είναι έτσι. Και του μήνα μαλάκα.